Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα 23 Σεπτεμβρίου του 2024. Χθες δεν κάναμε εκπομπή, έβαλε ο Χρήστος από αυτές που είχαμε στο αρχείο, αλλά καινούργιες εκπομπές, απλά δεν ήταν χθεσινή, γιατί χθες το βράδυ κάναμε μία παρουσίαση στο Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης Θεσσαλονίκης για το βιβλίο του αείμνηστου Ευστάθιου Πελαγίδη, που αφορά το θέμα των περίπου 60.000 Ελλήνων εχμαλώτων που έμειναν στη Μικρασία το 1922 μετά την κατάρρευση του μετώπου. Το 70% εξ αυτών εξοντώθηκε ή πέθανε και επέστρεψε μόνο το υπόλοιπο. Ένα θέμα για το οποίο υπάρχει 0 βιβλιογραφία και ελάχιστες έρευνες από το ελληνικό κράτος. Θα κάνω αύριο μία αναφορά, γιατί σήμερα δεν έχουμε χρόνο, υπάρχει όντως μεγάλο θεματολόγιο σήμερα στην εκπομπή. Θα ξεκινήσουμε με δύο επαιτειακά. Σαν χθες έγινε η ναυμαχία της Σαλαμίνας το 480 π.Χ. Είχαν προηγηθεί 10 χρόνια πριν, το 490, η εκστρατεία των Περσών και η μάχη του Μαραθώνα, όπου εκεί τους κατατροπώσαμε. Της μάχης του Μαραθώνα είχε προηγηθεί 9 χρόνια πριν η Αιωνική Επανάσταση, που κατέληξε στην άλωση της Μιλήτου, μια τρομερή ιστορία που εκεί αποδεικνύεται, ενώ υπήρχε η Αιωλική Δωδεκάπολη, η Αιωνική Δωδεκάπολη και πόλεις κράτη με τα δικά τους νομίσματα, το δικό του στρατό, ενώθηκαν τότε με την Ιωνική Επανάσταση εναντίον των Περσών. Δεν πέτυχε, γιατί η Αθήνα τους εγκατέλειψε. Τότε γράφτηκε από το Φρίνιχο η τραγωδία Μιλήτου Άλωσης, την οποία δεν του επέτρεψαν να την παίξει, τον κοπάνισαν και ένα πρόστιμο μάλιστα, γιατί η Αθήνα εγκατέλειψε τη Μιλήτου. Άρα 499 έχουμε την άλωση της Μιλήτου, το 490, 9 χρόνια μετά, την μάχη του Μαραθώνα, 10 χρόνια μετά, το 480, έρχονται, γίνεται ταυτόχρονα σχεδόν η μάχη των Θερμοπυλών και η ναυμαχία του Αρτεμισίου. Στη μάχη των Θερμοπυλών γνωρίζετε τα αποτελέσματα. Στη ναυμαχία του Αρτεμισίου χάνουν οι Έλληνες το 50% των πλοίων τους και οι Πέρσες χάνουν το 1/4 των πλοίων τους, αλλά λίγοι, ας πούμε, με ισοπαλία εκείνη η ναυμαχία. Κατέρχονται λοιπόν οι Πέρσες, έγιναν διάφορα και στην Αθήνα που δεν είμαι σε θέση τώρα να σας τα... δεν έχουμε χρόνο δηλαδή, για να φτάσουμε ο Θεμιστοκλής να παρασύρει τους Πέρσες, γιατί υπήρχαν διάφορες απόψεις να γίνει κάπου προς την Κόρινθο, εκεί που είναι τώρα ο ισθμός, η ναυμαχία, όμως ο Θεμιστοκλής θεώρησε ότι πρέπει να τους φέρουμε, ήταν πολυπληθέστερος ο στόλος μεγαλύτερος ο στόλος των Περσών, να τους φέρουμε μέσα στα στενά της μεταξύ Σαραμίνας, Ψιτάλιας και των ακτών της ακτής εκεί της Αττικής, όπου και όντως με ένα περίφημο στρατήγημα διέλυσε τον Περσικό στόλο και καταλύθηκε έτσι άπαξ διαπαντός η εκστρατεία των Περσών. Τώρα, γιατί θεωρείται σημαντική? Καταρχάς, μετά ο Θεμιστοκλής είχε ένα τραγικό τέλος. Τα Θεμιστόκλια τείχη στον Πειραιά είναι στην τύχη τους, κάπου είναι και ο τάφος του νομίζω. Ο Θεμιστοκλής τελικά κατέληξε σατράπης των Περσών σε μία πόλη, νομίζω κοντά στα Μήλασσα της Καρίας. Πέθανε εκεί, τον έθαψαν, αν θυμάμαι καλά, έξω από την πόλη. Οι σύντροφοί του τον πήραν τελικά, τον έφεραν στον Πειραιά και τον έθαψαν στον Πειραιά. Είναι θα έλεγα σε καθεστώς ανυποληψίας ο Θεμιστοκλής, αν και με την ιδιοφυή στρατηγική που ακολούθησε στην ναυμαχία της Σαλαμίνας,
έπαιξε ρόλο στην πορεία της ανθρωπότητας στην ουσία και δεν υπερβάλλουμε. Διότι αν είχαν νικήσει οι Πέρσες εκεί, δεν θα είχε ακολουθήσει ο χρυσούς αιών της Αθήνας. Και όλα τα επιτεύγματα που ακολούθησαν στην Αθήνα, η κλασική Ελλάδα, τα έργα των κλασικών, από τα οποία επηρεάστηκε η παγκόσμια σκέψη. Υπό αυτή την έννοια ο Θεμιστοκλής είναι μια πολύ μεγάλη μορφή που αδικήθηκε από την ιστορία. Εδώ θέλει μελέτη ο τρόπος με τον οποίο αντιμετώπιζαν οι Έλληνες τότε τις ηγεσίες τους. Τους είχαν μονίμως στο μικροσκόπιο και στην πίεση, ενώ σήμερα η κατάσταση έχει φτάσει, αρκεί να δείτε, δεν θέλω να ανακατεύουμε στα δικά μας εδώ, δείτε την περίπτωση των 11 και του Σαλμά που τον καρατόμησαν γιατί προσπάθησε να ασκήσει έλεγχο. Ο βουλευτής δεν είναι στρατιωτάκι, προσοχή, ανάπαυση, εν βήμα εμπρός, εν βήμα πίσω, πέσει για κάμψεις. Ο βουλευτής οφείλει να ασκεί έλεγχο στην εκτελεστική εξουσία. Αυτό πήγε να κάνει και τον καρατόμησαν. Γιατί λειτουργεί μια κλίκα 2-3 ατόμων με τις γυναίκες τους εκεί πέρα και λιμένονται την Ελλάδα κάνοντας και κάποια έργα εκεί για το Φένιστ. Λοιπόν, αυτά με την ναυμαχία της Σαλαμίνας, τεράστια σημασία. Τώρα να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω πώς διδάσκεται στα σχολεία και αν διδάσκεται και με ποιο τρόπο. Να πάμε σε ένα άλλο μεγάλο γεγονός, σαν σήμερα, 23 Σεπτεμβρίου 1821, δηλαδή πόσους μήνες μετά την Επανάσταση, 6, 5, ακολουθώντας μια ιδιοφυή στρατηγική, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης άρχισε σταδιακά τι είχε αντιληφθεί. Καταρχάς θα έχει μεγάλη σημασία να πετάξει κανείς με ελικόπτερο ή τώρα σε 5-6 χρόνια και με μη επανδρωμένο αεροσκάφος πάνω από το Μοριά, από την Πελοπόννησο, έχοντας όμως έναν χάρτη με τις επιχειρήσεις και τις μάχες που έγιναν στη διάρκεια της Επανάστασης. Μόνον εάν δει κανείς την ορεογραφία και τη γεωγραφία της Πελοποννήσου μπορεί να αντιληφθεί τον τρόπο σκέψης και των επαναστατών και των Οθωμανών και πώς και γιατί τελικά νικήσαμε. Αλλά χωρίς την Πελοπόννησο δεν θα υπήρχε Ελλάδα, να το πούμε αυτό, αλλά στρατηγικό βάθος στην Πελοπόννησο έδιναν 4-5 βουνά της Ρούμελης. Βαρδούσια, Γκιώνα, Παρνασσός, Ήτη. Αυτά ήταν απάτητα, δεν μπορούσε να τα... Και εκεί μέσα δρούσαν και καπεταναίοι, Καραϊσκάκηδες και Ανδρούτσι και τα λοιπά. Ο Πλαπούτας από εκεί ήταν νομίζω, έτσι, ή κάνω λάθος. Λοιπόν, αυτές οι τεράστιες μορφές λειτουργούσε το σύμπλεγμα, το ορεινό αυτό των βουνών που σας προανέφερα, ως στρατηγικό βάθος του Μοριά και της ίδιας της Επανάστασης. Για να μην πω για το Γαλαξίδι και τη συμβολή του στην ναυπήγηση του ελληνικού στόλου. Εν πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν, ξέροντας πολύ καλά τη γεωγραφία, ο Κολοκοτρώνης δεν ήταν μόνος του, υπήρχαν γερά κεφάλαια. Όπως ενώθηκαν οι Έλληνες, αποδεικνύοντας ότι είναι έθνος, όσο και αν φοβούνται κάποιοι να πούν τη λέξη, στην Ιωνική Επανάσταση το 499, έτσι ενώθηκαν και οι καπεταναίοι του Μοριά για να καταλάβουν να απελευθερώσουν την Τριπολιτσά. Και ο καθένας, μην νομίζετε, και αυτοί είχαν τα συμφέροντά τους, τις επιδιώξεις τους, τις φιλοδοξίες αν θέλετε, όμως ο κοινός στόχος ένωσε. Ποιους? Κολοκοτρώνη, κάτσε να τους δω κιόλας, τα ξεχνάω, μην νομίζετε. Κολοκοτρώνη, Γιατράκο, Αναγνωσταρά και Πετρόμπη Ημερομιχάλη. Αυτοί ήταν οι 4 βασικοί αρχηγοί των επαναστατών, οι οποίοι πήραν ο καθένας ένα τομέα και άρχισε, αφού είχαν προηγηθεί οι μάχες, να μην τις αναφέρουμε ξανά τώρα, Βαλτέτσια και τέτοια. Λοιπόν, αφού λοιπόν αρχίζει και σφίγγει ο κλειός σιγά σιγά, να πούμε ότι αυτή η επιχείρηση
είχε την αρχιστρατηγία, την είχε ο Δημήτριος Υψηλάντης, την αρχηγία την είχε ο Πετρόμπες Μαυρομιχάλης, ο πραγματικός αρχηγός ήταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Άρχισε λοιπόν να κλείνει ο Κλειός, να σφίγγει γύρω από την Τριπολιτσά. Ο Χουρσίτ, ο Πασάς, ήταν απασχολημένος με τον Αλή Πασά, και αυτό είναι άλλο ένα θέμα που πρέπει κάποια στιγμή με θάρρος να το εξετάσουμε. Ποιος ήταν ο ρόλος του Αλή Πασά, τι ρόλο έπαιξε η εξέγερση του Αλή Πασά για δικούς τους λόγους προς την υψηλή πύλη, στην εξέλιξη και στην κατάληξη της Ελληνικής Επανάστασης. Και αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Έστειλε λοιπόν τον Γεχαγιάν Μπέι ο Χουρσίτ Πασά στην Τριπολιτσά. Όσες ενέργειες έκανε για να σπάσει τον Κλειό, έσπασε τα μούτρα του τελικά, για να φτάσουμε σαν σήμερα, αφού είχε προηγηθεί συμφωνία του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη με τους Αλβανούς, οι οποίοι ήταν η φρουρά της πόλης στην ουσία, τετυχισμένη η τέτοια τότε η Τρίπολη. Προηγήθηκε λοιπόν συμφωνία του Κολοκοτρώνη. Ο Κολοκοτρώνης τους υποσχέθηκε ότι θα σας μεταφέρω εγώ με δική μου ασφάλεια, σας δίνω το λόγο μου, αλλά θα σας δώσω και άντρες. Πάρτε τις οικογένειές σας, θα σας πάω μέχρι τις ακτές του Κορινθιακού, από εκεί και μετά στη Ρούμελη δεν αναλαμβάνω. Τηρήσε το λόγο του, επιχείρησε ο Λιόντος, ο οποίος είχε υποστεί σφαγή από τους Αλβανούς, να επιτεθεί. Παρόλα αυτά ο λόγος του Κολοκοτρώνη επικράτησε και έτσι έφυγαν. Αποδυναμώθηκε η άμυνα της Τριπολιτσάς και είχαμε την άλωση της Τριπολιτσάς. Έγιναν πολλά στην Τριπολιτσά, έγινε και σφαγή αμάχων, πρέπει να λέμε την ιστορική αλήθεια, αλλά πρέπει να αντιληφθούμε και για ποιο λόγο επιτράπηκε, γιατί στη συνέχεια δεν είχαμε ούτε και προηγουμένως, δεν είχαμε δει σφαγές αμάχων. Θυμάμαι, είχα πάει ομιλητής στην Άμφισσα για την απελευθέρωση των Σαλώνων και εκεί ήμουνα κεντρικός ομιλητής, και εκεί, αφού κάθισα και μελέτησα ό,τι πηγή υπάρχει, είδα ότι τις οικογένειες δεν πήραξαν ούτε την τρίχα ενός παιδιού ή μιας γυναίκας. Τις πήγαν στο κάστρο και μετά τους παρέδωσαν στις Οθωμανικές αρχές. Δεν πήραξαν. Άρα γιατί έγινε στην Τριπολιτσά? Η ερμηνεία που δίνεται, δεν ξέρω τώρα τι γράφεται και στις πηγές, η ερμηνεία που δίνεται είναι η εξής. Αφενός μετά από κάθε μάχη, τα όπλα αλλά και ο πλούτος αυτών που ήταν στο πεδίο των μαχών νικημένοι ήταν πολύτιμα για τους πολεμιστές. Όπλα, πυρομαχικά και ο πλούτος. Φυσικά στην Τριπολιτσά, στρατιωτικό, διοικητικό, εμπορικό κέντρο του Μοριά, είχε συσσωρευτεί πλούτος. Εκεί λοιπόν λαιλατήθηκε και ο πλούτος, ο οποίος, όπως φαίνεται, δεν είδα κανένα πλούσιο μετά από τους αγωνιστές, χρησιμοποιήθηκε για την Επανάσταση. Όσον αφορά τους θανάτους των αμάχων, αυτό ερμηνεύτηκε ως μία κίνηση με πολιτικό στόχο και όχι βαρβαρότητα. Εντάξει, στην ουσία ήταν, αλλά δεν έγινε για να ικανοποιήσει βάρβαρα ένστικτα. Τσακίστε τους, για να αντιληφθεί και οι επαναστάτες και ο λαός, να αντιληφθούν ότι δεν είναι αίτητοι, ότι μετά από η Πελοπόννησος δεν είχε 400 χρόνια, 300 χρόνια, μετά από 300 χρόνια σκλαβιάς τους νικήσαμε μέσα στην έδρα τους, μέσα στο κέντρο τους, θα απελευθερωθούμε. Και όντως η άλωση της Τριπολιτσάς έπαιξε τεράστιο ρόλο, μαζί με τα επακολουθήσαν τα Δερβενάκια, τεράστιο ρόλο στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Δόξα και τιμή στους πολεμιστές που πολέμησαν για την άλωση της Τριπολιτσάς. Δεν μιλούμε για τις σφαγές, εμείς μιλάμε για τις μάχες που δόθηκαν αντίον αυτών που κρατούσαν όπλα. Δόξα και τιμή σε αυτούς που έβαλαν το θεμέλιο λίθο για την απελευθέρωση της δύσμηρης πατρίδας μας. Και μια που είμαστε στα παλιά, να κλείσουμε την πρώτη ενότητα, να πούμε ότι στην Καταλωνία βρέθηκε στην Ιβερική Χερσόνησο, βρέθηκε μια πόλη η οποία αποδεικνύεται από τις ανασκαφές ότι ήταν και αυτή ελληνική. Το όνομά της δεν έχει βρεθεί, Λασέλα ονομάζεται από τους Ισπανούς,
είναι στην σημερινή πόλη Σαλού, που έχει σχέση με το Λασέλα της Καταλωνίας, είναι ελληνική. Τα ερείπια τα οποία εξετάζουν οι αρχαιολόγοι χρονολογούνται από τον 6ο έως τον 4ο π.Χ. αιώνα. Όλα τα ευρήματα, η πολεοδομία αλλά και τα ευρήματα, νομίσματα και αγγεία δείχνουν ότι η πόλη όχι ελληνική παρουσία, ότι ήταν ελληνική. Εντάξει, κρατήστε το και αυτό, γιατί ορισμένοι φοβούνται την ιστορία, φοβούνται. Κάποια ελληνική εφημερίδα έγραψε, βρέθηκε ένα άγαλμα σε μία πόλη στην Πλάνδος, νομίζω, της περιοχής της Μυσίας, βρέθηκε ένα άγαλμα, το οποίο είναι ελληνικό σαφώς, και λένε άγαλμα σε τουρκικό φως. Φοβούνται να μιλήσουν για την ελληνική ιστορία για να μην τους πούνε εθνικιστές. Αυτό ξέρετε τι είναι? Αυτοκτονικές τάσεις είναι αυτές. Τάσεις αυτοκτονίας. Εννοώ πνευματικής. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Ο Μητσοτάκης ήδη βρίσκεται στην Νέα Υόρκη. Βρίσκεται και ο Ερντογάν εκεί. Μίλησε εκεί πέρα, κάτι είπε. Τι να πει κανείς? Κανείς διεθνώς δεν μιλάει για το λόγο του Έλληνα Πρωθυπουργού. Τι είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο Έλληνας της Ελλάδας? Κανείς. Ποιος του γράφει τους λόγους? Τι λένε? Δεν λένε κάτι που να... Δείτε τι θα πούνε από αύριο που θα μιλήσει ο Ερντογάν. Να δείτε τι θα γραφεί διεθνώς. Και σαφώς δεν θαυμάζουμε τον Ερντογάν. Την Ελλάδα θαυμάζουμε και θέλουμε οι ηγεσίες ελληνικές να είναι αντάξιες της ιστορίας μας, που ανέφερα. Τέλος πάντων, εκεί να επικεντρώσουμε στη συνάντηση, γιατί τα άλλα τι να πω για τα άλλα τώρα. Και μια βράβευση θα γίνει από το Atlantic Cancer του κυρίου Μητσοτάκη μαζί με την κυρία Μελώνη και δεν ξέρω με κανένα δυο άλλους. Να δούμε λοιπόν τι θα γίνει συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν. Καταρχάς, πριν από λίγο, ξεκινώντας 7 και κάτι την εκπομπή, είδα ότι αυτός ο Γιαϊτζή, τώρα δεν θέλω να κάνω χαρακτηρισμούς, υπάρχει μια φωτογραφία που φέρεται ο ίδιος να δηλώνει ότι σήκωσε την τουρκική σημαία στην Ζουράφα. Λαδοξέρα. Γιατί λέγεται Λαδοξέρα? Γιατί αναβλύζει πετρέλαιο, έτσι, λάδι, πετρέλαιο, Λαδοξέρα. Και εκεί είδα ότι έγραψε κάτι, δεν είναι, λέει, μόνο να μιλάμε για γαλάζια πατρίδα και να λέμε να είναι εκεί, το θέμα είναι να είμαστε εκεί, και αυτός δείχνει αυτό. Δεν πρόλαβα ακόμα να δω τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Το γεγονός ότι είχαμε αναπαραγωγή αυτής της είδησης από τη Γενή Σαφάκ είναι μία προειδοποίηση του τουρκικού κράτους στον Μητσοτάκη που θα συναντηθούν αύριο. Κοίτα, να έχεις υπόψη σου ότι εμείς, αυτό θέλει να πει αυτό, για να το βγάλει η Γενή Σαφάκ, αλλιώς θα τον έλεγε προβοκάτορα. Πας να χαλάσει τη συνάντηση του Ερντογάν με τον Μητσοτάκη. Για να την αναπαράγει, ένα μήνυμα είναι προς τους εθεροβάμανες των Αθηνών και το Κορονακείο, κοιτάξτε, να πάμε για προσέγγιση, αλλά προσέγγιση θα γίνει πάνω σε αλατούρκα. Αλατούρκα, κύριε Ροζάκη, κυρία Παπαδοπούλου, κύριε Γεραπετρίτη και κύριε Μητσοτάκη. Αλατούρκα θα γίνει η προσέγγιση. Πάρτε το επιτέλους χαμπάρι, να πω τουρκική λέξη, αντιληφθείτε επιτέλους πόσο ολισθηρός είναι ο δρόμος που έχετε πάρει. Και να σας πω γιατί, λένε εδώ διαρροές διπλωματικές, να λέει στα βιβλία ιστορίας, ναι μεν μιλάει για τη γαλάζια πατρίδα, αλλά δεν βάλουν ευθέως εναντίον της Ελλάδας και δεν έχουν και το χάρτη. Αυτό είναι το θέμα. Αυτοί είναι πονηροί. Δεν το έκαναν για να μην δώσουν πολιτικά επιχειρήματα στην Ελλάδα. Να το παρουσιάσουν, να πάρουμε τα βιβλία, να πάμε στον ΟΗΕ, να πάμε στις ΗΠΑ, να πάμε στην Ευρώπη. Γι' αυτό δεν το έκαναν. Διότι τον προηγούμενο χάρτη που πήγε ο Μητσοτάκης, τον παρουσίασε στο Κογκρέσο, έφερε σε δύσκολη θέση την Τουρκία. Γι' αυτό δεν το έκαναν. Σημασία έχει όμως ότι μιλούν για γαλάζια πατρίδα. Και αυτοί εδώ οι δικοί μας, πάλι να μην πω καμιά λέξη, το θεωρούν ως ένα δείγμα ότι, αν δε, το δείγμα είναι αυτό που σας έδειξε ο Γιαϊτζή σήμερα. Λοιπόν,
Μου έγραψε ένας, γιατί λέμε, όταν σκεφτόμαστε πολύ, όταν σκέφτονται πολύ είναι καλύτερα. Έγραψε ένας φίλος σε προχθεσινή εκπομπή και λέει: έχετε δίκιο σε αυτά που λέτε για τη γαλάζια πατρίδα. Το γεγονός ότι δεν την καταγγείλαμε από την πρώτη στιγμή και δεν την καταγγέλουμε και σήμερα, θα γίνει ό,τι έγινε και με το Σκοπιανό, λέει. Που δεν μιλούσαμε γιατί νομίζαμε ότι έχουμε δίκιο. Έλα μωρέ, έχουμε δίκιο πια Μακεδονία, και τελικά αναγκαστήκαμε να το καταπιούμε την μπριζόλα, αμάσιτη. Έτσι θα γίνει και με τη γαλάζια πατρίδα, όσο αυτοί που μας κυβερνούν δεν βγαίνουν στα κάγκελα, δεν καλούν τον Τούρκο πρέσβη στις 11 η ώρα το βράδυ, 12 η ώρα το βράδυ, έλα στο Υπουργείο Εξωτερικών, πάρε το διάβημα και τσακί σου φύγει από εδώ. Ποια γαλάζια πατρίδα? Όσο δεν το κάνετε αυτό, είστε υπόλογοι αυτών που θα ακολουθήσουν. Και το είδαμε σήμερα στη Ζουράφα. Η Ζουράφα είναι έμπρακτη, είναι μια κίνηση του τουρκικού κράτους που δείχνει ότι εμείς θα υπερασπιστούμε τη γαλάζια πατρίδα εμπράκτος. Καταλάβατε? Τέλος πάντων, να δούμε εδώ τι λένε οι... Απ' την άλλη πλευρά λέει, η ελληνική κυβέρνηση έχει την επίγνωση ότι οι συναντήσεις και οι συνομιλίες με την τουρκική ηγεσία δεν θα είναι μια απλή υπόθεση. Κάνουν μια αναφορά για τα γεγονότα της Κάσου. Επίσης θεωρούν ότι δεν θα προκαλέσει η Τουρκία προβλήματα στη διασύνδεση. Πώς θα την προκαλέσει, αφού δεν μπορεί να το κάνει ούτε με το εθιμικό δίκαιο, ούτε με το διεθνές δίκαιο, και να ήταν δικιά της υφαλοκρηπίδα η ΑΟΣ δεν μπορεί να το εμποδίσει. Τι μας το παρουσιάζεται αυτό σαν θετική εξέλιξη? Το θέμα είναι ότι έστειλε εκεί τα πολεμικά πλοία και κάνετε ότι δεν το καταλαβαίνετε. Και δεν έχουμε μάθει επακριβώς από τι πίστηκε η Τουρκία για να αποσύρει τα 5 πλοία. Δεν μας το έχετε πει ποτέ, διότι τα κρύβετε και ξέρετε ότι αυτά μπορεί να μην αποκαλυφθούν και ποτέ, γιατί αν αποκαλυφθούν υπάρχει και ένας άλλος δρόμος. Το ειδικό δικαστήριο. Κάποια στιγμή θα γίνουν και αυτά στην Ελλάδα. Επίσης διαβάζω ότι υπάρχει ένας προβληματισμός για την προσέγγιση της Τουρκίας με την Αίγυπτο, και διάβασα ένα άρθρο του κυρίου Ροζάκη, το οποίο λέγει διάφορα τώρα, τέλος πάντων. Μιλάει ότι οι ακτές των δύο χωρών βρέχονται από το Αιγαίο. Αυτή είναι μια παγίδα που μας στείλουν. Δεν βρέχονται από το Αιγαίο οι ακτές των δύο χωρών. Είναι το Αιγαίο με τα ελληνικά νησιά του και απέναντι είναι η Τουρκία. Δεν βρέχονται οι ακτές. Αυτές είναι πονηρές αναφορές. Επίσης λέει ότι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής και ο Κώστας Σιμίτης ήθελαν να λύσουν τα ελληνοτουρκικά, αλλά δεν τους επέτρεψαν οι αλλαγές κυβερνήσεων. Τώρα το πώς ήθελε να λύσει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής γράφεται εδώ στον κατευνασμό, και για τον Καραμανλή και για τον Σιμίτη. Διαβάστε για να τρίβετε τα μάτια σας. Στο βιβλίο του Σταύρου εννοώ. Και λέει ένα πράγμα το οποίο εγώ δεν μπορούσα να το καταλάβω πραγματικά. Δεν καταλαβαίνω τι λέει, νομίζω κι άλλοι, ο Καριώτης λέει, εγώ δεν καταλάβω τι ήθελε να πει. Λέει λοιπόν, στις ελληνοτουρκικές διαφορές, σε άρθρο του στο Βήμα, στις ελληνοτουρκικές διαφορές δεν βλέπω τι άλλο σοβαρό μπορεί να συμβεί στη φάση της προσέγγισης στην οποία βρισκόμαστε, παρά μια δέσμευση των δύο πλευρών για τη συνέχιση του καλού κλίματος. Αφού η περίπτωση της ουσιαστικής συζήτησης για τα πραγματικά προβλήματα, δηλαδή η επίλυση της οριοθέτησης των θαλασσίων ζωνών, έχει τεθεί στο σιρτάρι, αφού έχει τεθεί στο σιρτάρι αυτό, απομένει η βελτίωση της λειτουργίας των υπαρχουσών μηχανισμών προσέγγισης, των υπαρχόντων μηχανισμών. Χάναμε και την ορθογραφία μας. Λοιπόν, των υπαρχόντων μηχανισμών προσέγγισης και ιδιαίτερα του πολιτικού διαλόγου, που φαίνεται να μην αποδίδει, ιδιαίτερα ως αντικαταστάτης των διερευνητικών επαφών, δηλαδή αναβαθμίστηκε ο διάλογος. Οι διερευνητικές επαφές, λέει, ήταν χωρίς να τηρούνται τα πρακτικά και τα λοιπά. Δηλαδή έβλεπες τι ήθελε ο καθένας. Τώρα, λέει, είναι πολιτικός διάλογος. Πολιτικός διάλογος είναι αναβαθμίζεται δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο η Τουρκία διεκδικεί εναντί της Ελλάδας.
Άρα δεν αποδίδει και ο πολιτικός διάλογος, οι οποίοι σκοπό είχαν την πιθανή επίλυση των δευτερευουσών διεκδικήσεων της Τουρκίας, όπως είναι οι γκρίζες ζώνες ή το εύρος της αιγελίτιδας ζώνης της Ελλάδας. Είναι δευτερεύουσες διεκδικήσεις της Τουρκίας. Τα 12 μίλια δηλαδή είναι δευτερεύουσες. Μα είναι πρωτεύον θέμα για την Ελλάδα. Πρωτεύον θέμα. Δευτερεύουσες τις κάνει. Γι' αυτό είναι έτοιμοι να τα δώσουν. Στο σημείο αυτό δεν καταλαβαίνω τώρα. Θα πρέπει να γίνει μια επισήμανση που δεν έχει συζητηθεί αρμοδίως. Άνω και κάτω τελεία. Μια διεύρυνση της κεφαλοκρηπίδας στα ακραία ελληνικά νησιά θα είχε ως αποτέλεσμα να φέρει την τουρκική υφαλοκρηπίδα πλησιέστερα στις ακτές των Κυκλάδων και την ηπειρωτική Ελλάδα. Πώς θα γίνει αυτό, δεν κατάλαβα. Αυτό θα συμβεί σε περίπτωση που η Ελλάδα επεκτείνει στα 12 μίλια την αιγιαλίτιδα ζώνη της, κάτι το οποίο θα αφήσει μικρό χωρικό διάστημα για την Τουρκία να οριοθετήσει η υφαλοκρηπίδα και κάθε τέτοια οριοθέτηση θα φέρει πιο κοντά τα δικαιώματα της Τουρκίας στα ελληνικά παράλια. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοεί. Συνελώνται οι πιν, το τι περιμένουμε από τη συνάντηση της Νέας Υόρκης δεν μπορεί να είναι εντυπωσιακό. Στην καλύτερη περίπτωση θα πρέπει η νέα αυτή επαφή των δύο ηγετών να μην αποθαρρύνει τις προσδοκίες βελτίωσης των σχέσεων. Αν και εγώ επιμένω ότι ο μόνος δρόμος για την πραγματική προσέγγιση είναι ο δρόμος της επίλυσης των ζητημάτων και όχι η αποφυγή τους. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πήρες απόφαση να γράψεις ένα άρθρο. Πες μας με θάρρος τι θέλεις να πεις, τι το κρύβεις εκεί μέσα. Πες το. Να περάσουμε τώρα στην Τουρκία, στην Κύπρο. Είναι μια σειρά από θέματα. Υπάρχει το ζήτημα της πολιτικής που ακολούθησε η Τουρκία στον Οργανισμό Ισλαμικής Διάσκεψης που έγινε, στον οποίο συμμετέχουν 57 κράτη με πληθυσμό, για κρατηθείτε, 2,1 δισεκατομμύρια κατοίκους. Απίστευτη η 50η λοιπόν σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών που έγινε στο Καμερούν τέλος Αυγούστου και ήταν ο Φιντάν, εκεί δεν υπάρχουν ίχνη της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Ήταν απολύτως επιθετική η πολιτική της Τουρκίας και αν δεν υπήρχαν φιλικές χώρες, όχι προς την Ελλάδα, προς την Κυπριακή Δημοκρατία που αυτή δούλεψε, θα είχαμε χειρότερα αποτελέσματα από αυτά που αναφέρθηκαν στο κοινό ανακοινωθέν. Λοιπόν, λένε λοιπόν, για την Κύπρο, το τουρκικό κείμενο που έχει καταστεί έγγραφο του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας αναφέρεται στην ανάγκη επίτευξης συμφωνίας που θα σέβεται τα εγγενή δικαιώματα των μουσουλμάνων τουρκοκυπρίων. Επαναλαμβάνει την έκκλησή του προς τη διεθνή κοινότητα να λάβει χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση συγκεκριμένα μέτρα για τον τερματισμό της δίθεν απομόνωσης των μουσουλμάνων τουρκοκυπρίων. Δεν αναφέρεται η ανάγκη αναγνώρισης της αποσχετικής οντότητας, του ψευδοκράτους δηλαδή, όμως στην ουσία περιγράφεται, αν και δεν αναφέρεται. Και δεν αναφέρεται γιατί η Κύπρος έβαλε ορισμένες χώρες και το κόψαν. Όσον αφορά την Ελλάδα, το σχετικό κείμενο που εγκρίθηκε έχει υιοθετήσει εν πολλοίς όλες τις αιτιάσεις και τις διεκδικήσεις της Άγκυρας για τη μουσουλμανική μειονότητα στη Θράκη, την οποία αναφέρει ως τουρκική, και κάνει και αναφορά για τουρκική μειονότητα στην Δωδεκάνησο. Λοιπόν, οι αναφορές αυτές αμφισβητούν ευθέως την κυριαρχία της Ελλάδας, ενώ διατυπώνεται ο ισχυρισμός ότι καταπιέζονται οι μουσουλμάνοι και δεν τη χάνουν σεβασμού τα δικαιώματά τους. Πρόκειται για μια προσπάθεια προώθησης ενός ψευδοαφηγήματος, ώστε οι μουσουλμανικές χώρες καταρχάς να μπει στη συνείδησή τους ότι η Ελλάδα καταπιέζει μουσουλμάνους και αυτό, αντιλαμβάνεστε, επηρεάζει τη σχέση της Ελλάδας με 57 χώρες. Λίγο ή πολύ. Κατά τα άλλα, έχουμε ομαλοποίηση των σχέσεων της Ελλάδας με την Τουρκία. Αυτά είναι παραμύθια, στάχτη στα μάτια μας ρίχνουν. Τώρα, μας λέει ο Χριστοδουλίδης ότι λύση θα έχουμε, λέει, αλλά δεν θα είναι δίκαιη. Πώς θα υπάρχει λύση στο Κυπριακό όταν δεν είναι δίκαιη? Τι σημαίνει δεν θα είναι δίκαιη? Σημαίνει αποδοχή των τετελεσμένων της κατοχής υπό μορφή μιας ομοσπονδίας που δεν τη θέλουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι έβαλαν την ομοσπονδία ως στάδιο
τις διεκδικήσεις τους. Όταν δεχθήκαμε την Ομοσπονδία στο Κραν Μοντανά, κάναν το επόμενο βήμα. Οι ίδιοι τορπίλησαν, επειδή υπήρχε σωστά κατά την άποψή μας από Κοτζιά και τους λοιπούς, προέβλεπε απόσυρση των τουρκικών στρατευμάτων, όχι εγγυήσεις, όχι στρατεύματα. Ο Τσαβούσογλου τα τίναξε στον αέρα, αυτό αποδεικνύεται από τα πρακτικά και το Κραν Μοντανά ναυάγησε με ευθύνη της Τουρκίας. Αλλά η Τουρκία αυτό το έκανε σκόπιμο. Σε φέρνει σε συναντήσεις, σε συζητήσεις με διάφορες μορφές, βλέπει μέχρι που είσαι διατεθειμένος να υποχωρήσεις, αυτή τη διάθεση να υποχωρήσεις την παίρνει σαν δεδομένο και μετά πάει στο επόμενο. Το πήρε αυτό. Τώρα ποιο είναι το επόμενο? 2 κράτη. Αυτή γιατί κοροϊδεύετε τον κόσμο να κάνετε τριμερείς, ποια τριμερή? 2 κράτη είναι η πολιτική της Τουρκίας και αυτό ανατρέπεται με έναν τρόπο. Αποτροπή, κόστος, στρατιωτικό κόστος, να έχει στρατιωτικού χαρακτήρα κόστος το ψευδοκράτος και η Τουρκία για να μην το κάνει. Όλα τα άλλα. Τώρα πάμε και ένα άλλο θέμα με την Κύπρο. 50 χρόνια σφετερίζονται τις περιουσίες των Ελληνοκυπρίων στα κατεχόμενα. 50 χρόνια. Είχε κάνει μια προσφυγή η Λοϊζίδου, πονεμένη ιστορία. Μια φορά αναφέρομαι τον Παπασουτερίου, τον δικηγόρο, για να δείτε αυτό το παιδί τι έχει κάνει για αυτές τις υποθέσεις τέλος πάντων. Και από εκεί και μετά δεχθήκαμε. Ήταν ένα τεράστιο λάθος και η Ευρωπαϊκή Ένωση άλλο λάθος και αυτό, να γίνει αυτή η επιτροπή των περιουσιών στα κατεχόμενα. Στην ουσία να γνωρίζουμε τα κατεχόμενα έτσι. Λάθος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εκεί έχουν προσφύγει λέει 7.000 Ελληνοκύπριοι. Άλλο λάθος. Όποιος θέλει να πουλήσει την περιουσία του στα κατεχόμενα, να την αγοράζει η Κυπριακή Δημοκρατία. Να την αγοράζει και να είναι πλέον όχι ιδιωτική, κρατική περιουσία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τι τους θέλετε τους ανθρώπους απέναντι να πάνε να πουλήσουν τις περιουσίες τους? Εν πάση περιπτώσει, μετά τις διώξεις του Τουρκοεβραίου και της Γερμανίδας, σας πληροφορώ, όπου φύγει, Ρώσοι, Εβραίοι και άλλοι ξένοι, επενδυτές υποτίθεται, όπου φύγει. Και ποιο είναι το κακό? Ότι η Άγκυρα πείθει τους μεγαλοεργολάβους, τους οποίους έχει πνίξει τα λεφτά, πηγαίνετε και αγοράστε από τους ξένους ό,τι έχουν χτίσει. Με μισή τιμή φυσικά. Μη σταματάτε εκεί. Και αυτός που αγοράζει ένα διαμέρισμα από τους εταιριστές, και σε αυτόν δίωξη. Να μην κοιμούνται ήσυχοι. Να ξέρουν ότι μπορεί σε κανένα αεροδρόμιο του κόσμου κάποια στιγμή να τους σταματήσουν και να πούν για εδώ εσύ καταζητήσε. Διότι πήρες, αγόρασες περιουσία Ελληνοκύπριου παρανόμως. Εν πάση περιπτώσει, μία κίνηση, 2 κινήσεις του Χριστοδουλίδη, είπαμε, η κριτική, αλλά και τα θετικά. 2 κινήσεις έχουν φέρει τεράστια αποτελέσματα, έχουν δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα και στα κατεχόμενα και στην Άγκυρα και ακούω ότι ο στρατός έδωσε στην Αμόχωστο την άδεια σε 3 ξενοδοχεία να τα κάνουν Τούρκοι επιχειρηματίες να τα επισκευάσουν και να ανοίγουν βήμα-βήμα, βλέπουν πώς αντιδρούμε, βήμα-βήμα να ανοίξουν την Αμόχωστο. Ξυπνάτε. Και ένα τελευταίο για την Κύπρο, έχουμε πρωτοφανή μείωση της αφήξεως των παράτυπων μεταναστών. Πρωτοφανή μείωση καταγράφουν οι αφήξεις παράτυπων μεταναστών από τον περασμένο Μάιο μέχρι και σήμερα, ενώ παράλληλα έχουν αυξηθεί σε πρωτόγνωρους αριθμούς οι επιστροφές και οι απελάσεις. Η κατάσταση περιγράφεται πλέον ως διαχειρίσιμη και το βάρος πέφτει σε 2 τομές: στη φύλαξη των θαλασσίων συνόρων και στην επιτήρηση της πράσινης γραμμής. Τα άλλα στοιχεία δεν μας ενδιαφέρουν, πάντως ρόλος αυτό έπαιξε εκτός από την αποτροπή η απόφαση της κυβέρνησης της Κυπριακής Δημοκρατίας να αναβληθεί για 6 μήνες, να ανασταλεί για 6 μήνες η εξέταση αιτήσεων ασύλου από πολίτες της Συρίας. Και αυτό βλέπετε, κάποια κράτη που λειτουργούν έχουν και αποτελέσματα. Οι δικοί μας ψεύδονται όταν μας λένε είναι διαχειρίσιμη η κατάσταση. Σήμερα είχαμε στη Σάμο ένα πολύ νεκρό, βρέθηκαν 3 σωροί μεταναστών, αλλά είναι 30 αγνοούμενοι πόσο.
Γιατί δεν βγαίνετε να πείτε ότι τους έπνιξε η Τουρκία? Ποιος τους άφησε να φύγουν από τα παράλια? Και από την περιοχή που ξεκίνησαν είναι στρατιωτική περιοχή απέναντι. Πώς μπήκαν αυτοί εκεί μέσα? Στρατιωτική περιοχή της Τουρκίας. Πώς μπήκαν εκεί μέσα? Απαγορεύεται να μπεις. Τους έβαλε στρατοχωροφυλακή. Γιατί δεν παρακολουθείτε με τρόπο που είπαμε? Και γιατί δεν καταγγέλλετε την Τουρκία ότι πνίγει, θαλασσοπνίγει τους ανθρώπους και τα φορτώνεται όλα η Ελλάδα? Πάμε σε ένα σοβαρό θέμα, το οποίο προβληματίζει την Τουρκία πολύ. Είναι η απόφαση του Ράμα να δημιουργήσει στα Τύρανα, έξω από τα Τύρανα, σε μία έκταση 270 στρεμμάτων, το μικρότερο κράτος στον κόσμο, ένα κρατήδιο, τον κρατήδιο των Μπεκτασίδων. Οι Μπεκτασίδες είναι, μπορεί να τους εντάσσουμε υπό τη γενική έννοια στη μουσουλμανική θρησκεία, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι φιλοσοφικά τάγματα που υπήρχαν στην Ανατολή, είναι οι λεγόμενοι Σουφί, που προέρχεται από την ελληνική λέξη σοφός, η σοφή δηλαδή, οι οποίοι όταν ήρθε το Ισλάμ, και επειδή το Ισλάμ επεκτάθηκε δια της μαχαίρας, αυτοί διάλεξαν την πιο κοντά προς τη φιλοσοφία τους εκδοχή, που είναι ο αλεβιτισμός. Είναι κοντά στους Σιήτες, αλλά όχι τόσο. Είναι δηλαδή μια ιδιαίτερη φιλοσοφία, λένε οι ίδιοι. Εμείς λέει, δεν είναι θρησκεία το δικό μας, είναι φιλοσοφία. Ή να πούμε μια θρησκευτική φιλοσοφία, αλλά πολύ χαλαρή, με ιδιαίτερα κοσμικά χαρακτηριστικά. Αν μπείτε σε ένα χωριό αλεβιτών στην Τουρκία και δείτε τους ανθρώπους να κυκλοφορούν, δεν έχουν καμία διαφορά από ένα ελληνικό χωριό. Ενδυματολογικά και η συμπεριφορά, οι γυναίκες ανοιχτές, γυναίκες και άντρες μαζί, επιτρέπεται το αλκοόλ, το κρασί. Σας λέω, είναι και η φιλοσοφία τους, είναι, η φιλοσοφία ζωής στην ουσία είναι ό,τι είμαστε εμείς. Εν πάση περιπτώσει, έχουν και κάποιες τελετές, δεν αποδέχονται η ιεραρχία, απλά κάθε, ας πούμε, φιλοσοφικό τάγμα έχει έναν ντεντέ, που σημαίνει ένας γέρον, ο γέρον, δηλαδή ο σοφός. Αυτό λοιπόν αποφάσισε να κάνει, να το κάνει, λέει, με τα δικά τους διαβατήρια. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα πώς το σκέφτηκε. Αυτό που βλέπω είναι όμως ότι αντιδράει η Τουρκία, και δεν αντιδρούν μόνο οι Αλεβίτες της Τουρκίας και οι Μπεκτασίδες, που και εκεί είναι υποδιωγμών στην Τουρκία, με εξαίρεση εκείνους οι οποίοι συνεργάζονται με το κράτος. Όλοι οι άλλοι Αλεβίτες είναι αυτοί που τροφοδότησαν τις ακραίες αριστερές οργανώσεις που ήταν το καταφύγιο, δεν είχαν που άλλο να πάνε, εννοώ την DevSol και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει, βλέπω ότι αντιδρούν, και είδα έναν αρθογράφο στην εφημερίδα Σαμπάχ που λέει είναι μία κίνηση της Μοσάντ αυτή, του Ισραήλ, να γίνει αυτό το πράγμα στα Τύρανα, για να επηρεάσει με αυτόν τον τρόπο, να επισημοποιήσει τον αλεβιτισμό, που δεν τον δέχονται οι Τούρκοι, είναι εκεί μια κατάσταση, να επισημοποιήσει τον αλεβιτισμό και να λειτουργήσει αυτό διαλυτικά στην Τουρκία. Επαναλαμβάνω, δεν το έχω, σήμερα προέκυψε, στους New York Times γράφτηκε, προσπάθησα να δω τους Τούρκους πώς αντιδρούν για να καταλάβω. Αυτοί οι περισσότεροι Αλεβίτες εκεί είναι, και από εκεί ξεκίνησε ο αλεβιτισμός, παύλα μπεκτασισμός, και οι αντιδράσεις του τουρκικού κράτους κάτι δείχνουν. Πάντως υπάρχει μια φωτογραφία, οι Τούρκοι τη βάζουν, που δείχνουν έναν ηγέτη, θρησκευτικό ηγέτη, ας πούμε, των Μπεκτασίδων της Αλβανίας, μαζί με έναν ιερωμένο Ιουδαίο, και λένε ότι μπορεί να έχει βάλει το χέρι του και ο Τζορτ Σόρος και τα λοιπά. Δεν υιοθετούμε τίποτα από αυτά, μόνο καταγράφουμε τις αντιδράσεις των Τούρκων. Θα το ξαναδούμε το θέμα το επόμενο διάστημα. Αυτά λοιπόν για την Αλβανία και την Τουρκία. Απλά να πούμε ότι έφτασε ο Ερντογάν
στην Ουάσιγκτον. Εκεί τον υποδέχτηκαν διάφοροι που έχει ο Ερντογάν εκεί, διάφορα εκτός από τους διπλωμάτες και άλλοι τύποι που λειτουργούν ως πράκτορες της Τουρκίας μέσα στην Αμερική μπροστά στα μάτια της CIA και κάνουν δεν καταλαβαίνουν. Και εκεί μετά έκανε κάποιες δηλώσεις, θα σας πω 2-3, και μετά πήγε στο Τουρκεβί, στο τουρκικό σπίτι. Για πηγαίνετε να δείτε τι έχει η Τουρκία εκεί, πηγαίνετε να δείτε και πώς εκπροσωπείται η Ελλάδα. Στην Άγκυρα, στην Νέα Υόρκη και στην Ουάσιγκτον. Για πηγαίνετε να δείτε τι αίσθηση του κράτους έχουν οι ΜΕ και τι αίσθηση του κράτους έχουν οι ΔΕΝ. Τώρα, επίσης είπε ο Ερντογάν εκεί, καταρχάς έχει στο στόχαστρο τους Ισραηλινούς, θα είναι κυρίαρχο θέμα αυτό, και έστειλε και μήνυμα στους Αμερικανούς. Οι αμερικανικές κυρώσεις στην τουρκική αμυντική βιομηχανία υπονομεύουν την εμπιστοσύνη της Άγκυρας ως συμμάχου της Ουάσιγκτον στο ΝΑΤΟ, είπε ο Ερντογάν την ώρα που πάτησε στην Αμερική. Με επίθεση δηλαδή εμφανίστηκε, επιτιθέμενος, και να δούμε και τη διαρροή που υπάρχει, κάτι έγραψε η Καθημερινή νομίζω, ότι οι Αμερικανοί προτείνουν στην Τουρκία οι S-400 να μεταφερθούν στο Ιντζιρλίκ, να είναι υπό την ευθύνη στην ουσία, την επιχειρησιακή ευθύνη των Αμερικανών, για να αρθούν οι κυρώσεις και να ανοίξει ο δρόμος για την επιστροφή της Τουρκίας στο F-35. Δεν είναι τυχαίο που έκανε ο Ερντογάν αυτή τη δήλωση, θα δούμε. Πάμε λίγο στα ευρωπαϊκά τώρα. Είχαμε στο Βραδεμβούργο, το οποίο έχει πρωτεύουσα το Πότσδαμ, θυμηθείτε, εκεί που υπογράφηκε η συμφωνία, τι μορφή θα έχει η Πολωνία. Τότε δώσαν τα εδάφη της Γερμανίας στην Πολωνία ο Στάλιν. Ο Στάλιν το πέτυχε αυτό. Το Πότσδαμ λοιπόν είναι πρωτεύουσα του Βραδεμβούργου. Εκεί είναι λίγο έξω από το Βερολίνο. Και το μισό Βραδεμβούργο το έχουν δώσει στην Πολωνία. Εκεί λοιπόν έγιναν εκλογές. Μεγάλη επιτυχία των σοσιαλδημοκρατικών του S5, γιατί αύξησε, ενώ πέφτει σε όλη τη Γερμανία, εκεί που είναι το προπύργιο των σοσιαλδημοκρατών, και από την κρατήριο αυτό κατάγεται και ο Σόλτς, αύξησαν 5% τα ποσοστά τους, κέρδισαν 32 έδρες στο κοινοβούλιο, και ο νυν πρωθυπουργός παραμένει πρωθυπουργός, γιατί είχε δηλώσει ότι αν χάσουμε και έρθουμε δεύτερο κόμμα, εγώ σταματάω την πολιτική. Δεύτερο κόμμα, 30,9% πήρε το S5 με 32 έδρες. Δεύτερο κόμμα, η εναλλακτική για τη Γερμανία με 29,2, δηλαδή 1,5 και κάτι διαφορά ποσοστιαία μονάδα, 1,5 ο πρώτος με το δεύτερο, και 30 έδρες. Τρίτη η Σάρα με 13,5% και 14 έδρες. Τέταρτο το CDU, οι χριστιανοδημοκράτες, με 12,1% και 12 έδρες. Η πράσινη καμία έδρα, η αριστερά καμία έδρα, οι φιλελεύθεροι καλά πήραν 0,1%, καταποντίστηκαν. Τέλος πάντων, αυτό προς στιγμήν σώζει τον Σόλτς, είναι μια νίκη του S5, αλλά προς στιγμήν σώζει τον Σόλτς. Να δούμε οι εξελίξεις στην ολόκληρη τη Γερμανία, οι πολιτικές εξελίξεις, τι μορφή θα πάρουν, διότι η κατάσταση είναι ρευστή, η αυτοκινητοβιομηχανία αντιμετωπίζει σοβαρότατα προβλήματα, που είναι ο κεντρικός πυλώνας της οικονομίας της Γερμανίας, και από αυτό θα εξαρτηθεί, έχει δηλώσει ο ίδιος ότι θα είναι υποψήφιος του χρόνου που έχουμε ομοσπονδιακές εκλογές, θα εξαρτηθεί η πολιτική επιβίωση του Σόλτς. Πάντως ήταν μια επιτυχία του S5, αλλά και μια πολύ μεγάλη επιτυχία της εναλλακτικής για τη Γερμανία, η οποία εδραιώνεται στα κρατήδια της Ανατολικής Γερμανίας και σταδιακά αυξάνει την επιρροή της και στη Δυτική. Εδώ χθες υπήρχε μία συνάντηση στο Παρίσι που ονομάστηκε Συνάντηση για την Ειρήνη, και ο Μακρόν είπε τη λέξη «Πρέπει να επανεξετάσουμε τις σχέσεις μας με τη Ρωσία μετά τον πόλεμο». Λέει, είναι απαραίτητο να σκεφτούμε την ειρήνη στην Ευρώπη του αύριο με τη συμμετοχή όλων των ενδιαφερομένων παραγόντων και λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι η Ευρώπη δεν περιορίζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Υπάρχει και άλλη Ευρώπη, εννοώντας προφανώς τη Ρωσία.
Προσπαθούμε να αναπτύξουμε μια ευρωπαϊκή πολιτική οντότητα, αλλά θα χρειαστεί να σκεφτούμε μια νέα μορφή οργάνωσης για την Ευρώπη και μετά να επανεξετάσουμε τους δεσμούς μας με τη Ρωσία, σκεπτόμενοι την ειρήνη στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Μετά είπε ότι πρέπει να έχουμε μια νέα διεθνή τάξη και αυτός πηγαίνει προς την πρόταση Ερντογάν που λέει πρέπει να αλλάξει και το Συμβούλιο Ασφαλείας. Τώρα, ακούστε, σήμερα το πρωί άκουγα σε έναν τηλεοπτικό σταθμό, δεν έχει σημασία ποιος, εμείς δεν στοχοποιούμε ανθρώπους εδώ, αυτή την πρωτοβουλία των 11 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας την παρουσίαζε, λέει, είναι και κάποιοι πουτινόφιλοι και μπόχα, είπε, βγαίνει μπόχα πουτινοφιλίας. Γιατί έχουν αντιρρήσεις κάποιοι με την να δοθεί άδεια στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει όπλα, πυράβλους μεγάλου βελληνικούς σε βάθος στη Ρωσία. Θα δούμε μετά γι' αυτό κάτι, αλλά ένα πράγμα έχω να πω. Ο Σόλτς είναι αντίθετος, ο Μακρόν είναι αντίθετος, η Μελώνη είναι αντίθετη. Δηλαδή οι τρεις μεγαλύτερες χώρες της Ευρώπης είναι αντίθετοι. Εκεί δεν βγαίνει κανένας να κατηγορήσει τους πρωθυπουργούς ή τους ηγέτες των χωρών ότι είναι πουτινόφιλοι. Γιατί λένε ότι δεν το κάνουμε αυτό γιατί θέλουμε να δούμε μια Ευρώπη να υπάρχει την επόμενη μέρα. Γιατί υπάρχει πιθανότητα, και θα δούμε για ποιο λόγο είναι ο κίνδυνος του πυρηνικού όπλου, η ένταση να οδηγήσει σε ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Όποιος λοιπόν είναι αντίθετος σε αυτό, σύμφωνα με μια λογική του νεομακαρθισμού που εκφράζεται από συγκεκριμένα κέντρα στην Ελλάδα, είναι πουτινόφιλος. Αυτό είναι κατάντια και ξέρετε τι είναι. Ο νεομακαρθισμός είναι έπαινος. Αυτό είναι, πώς το λέγανε αυτόν που έκανε την προπαγάνδα των Ναζί, ο Γκέμπελς. Αυτό είναι. Όταν σου λέει τέτοιο πράγμα μπόχα πουτινόφιλος, τότε σου λέει ο άλλος γιατί να βγω αφού υπάρχει αυτό το κλίμα και να μιλήσω. Δεν κάθομαι στο καβούκι μου. Αυτό έκανε ο Γκέμπελς. Αυτό έκανε ο Γκέμπελς. Έκανε το αφήγημα, το κυρίαρχο του ναζισμού και είτε το αποδεχόσουν είτε κρυβώσουν σαν δηλώσει στο σπίτι σου. Αυτό θέλουν. Είναι ντροπή για τη χώρα. Είναι ντροπή για τη χώρα τέτοια κατάσταση. Να μην μπορείς να πεις ελεύθερα την άποψή σου για να μην βγουν αυτοί οι γκεμπελίσκοι και να πούνε αυτά που τους λέει η πρεσβεία. Καταλάβατε. Πάμε να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε με την Ευρώπη μας. Η Μελώνη τα έχωσε στη Φόντερ Λάιν και λέει δεσμεύτηκε να πιέσει για την αναθεώρηση της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας επικρίνοντας την ιδεολογική της προσέγγιση και προειδοποιώντας ότι κινδυνεύει να οδηγήσει σε αποβιομηχάνηση της Ευρώπης. Και επικαλείται και αυτά που λέει και ο Ντράγκη. Αυτά που στην Ελλάδα άμα τα πεις πάλι θα σου πούν τίποτα περίεργα. Τα είπε η Μελώνη. Και η Ουκρανία και η Ουγγαρία επιδιώκουν εξαίρεση από στη μεταναστευτική πολιτική από τον κανονισμό του Δουβλίνου. Ουγγαρία και Ολλανδία. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται κατά την άποψή μου, έχουμε δύο πολέμους είπαμε, ο ένας είναι στο βορρά και ο άλλος είναι στην Ανατολή. Κατά την άποψή μου, όσο και αν ο κίνδυνος από μια πυρηνική σύγκρουση είναι μεγαλύτερος, επειδή όμως την πιθανότητα αυτή την βλέπω πιο μακρινή από την πιθανότητα να έχουμε ένα περιφερειακό πόλεμο στη Μέση Ανατολή, θεωρώ πιο επικίνδυνο για την Κύπρο και την Ελλάδα τον πόλεμο που γίνεται στη Μέση Ανατολή. Ισραήλ-Χαμάς, τώρα Ισραήλ-Χεσβολάχ, αύριο Ισραήλ-Ιράν. Εκεί θα γίνει ο μεγάλος χαμός. Εν πάση περιπτώσει βλέπουμε ότι το Ισραήλ το πήρε απόφαση. Στη Γάζα υπάρχει ένα σχέδιο να κηρύξουν αποκλεισμένη περιοχή τη Βόρεια Γάζα, να διώξουν όλους τους πολίτες από τη Βόρεια Γάζα και εκεί να εκκαθαρίσουν ό,τι έχει απομείνει από την Χαμάς, από τους μαχητές της Χαμάς. Αυτό βλέπω. Και κατά τα άλλα όσον αφορά τη Χεσβολάχ, φαίνεται ότι βήμα-βήμα είχαμε σφοδρούς βομβαρδισμούς. Έχω χάσει το λογαριασμό πραγματικά πόσες αεροπορικές επιδρομές γίναν χθες, πόσες σήμερα. Χάθηκε ο λογαριασμός.
Οι νεκροί σήμερα νομίζω ότι είναι 175, περισσότεροι άμαχοι λένε από την πλευρά. Το Ισραήλ έστειλε σε 80.000 κατόχους κινητών, έκανε τηλεφωνικές κλήσεις και τους είπε απομακρυνθείτε από την περιοχή διότι θα ακολουθήσουν βομβαρδισμοί. Επίσης κάλεσε τους πολίτες που κατοικούν κοντά σε εγκαταστάσεις ή σε οπλικά συστήματα της Χεσμολάχ να φύγουν από την περιοχή γιατί θα κινδυνεύσουν. Ήδη είδα βίντεο με αυτοκίνητα και ο κόσμος φορτωμένα τα πράγματά τους και πηγαίνουν προς βορρά, φεύγουν δηλαδή από το νότιο Λίβανο. Απάντησε η Χεσμολάχ, κτύπησε ορισμένους στρατιωτικούς στόχους λέει η Χεσμολάχ και στον Γκολάν και στην Χάιφα και στις άλλες παραμεθόριες περιοχές. Το Ισραήλ έχει επεκτείνει τους βομβαρδισμούς του στην κοιλάδα Μπεκά, η οποία απέχει αρκετά από τα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου. Είδα και εκεί πολλά βίντεο και σφοδρούς αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Για να δούμε τι λέει και η ειδησιογραφία για αυτά τα ζητήματα. Καταρχάς να δούμε τι λέει το Ιράν. Το Ιράν τσιμουδιά για τα παλιά και για τα καινούργια. Δεν λέει τίποτα. Ο Μασούντ Πεζεσκιάν έφτασε στη Νέα Υόρκη και κατά την άφηξή του είπε ότι το μήνυμα της Ισλαμικής Δημοκρατίας είναι ειρήνη, ασφάλεια και ένα μέλλον για ανάπτυξη για όλους. Τσιμουδιά για τον άξονα της αντίστασης που μάχεται και πεθαίνει και σκοτώνεται. Το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης του Ιράν διέταξε όλα τα μέλη του να σταματήσουν να χρησιμοποιούν οποιαδήποτε μορφή ηλεκτρονικής επικοινωνίας. Τώρα πώς θα επικοινωνούν δεν ξέρω. Πάντως και όχι μόνο αυτό, ψάχνουν στις τάξεις τους και γενικά ψάχνουν πράκτορες του Ισραήλ γιατί αντιλαμβάνονται ότι τα 57 στελέχη που σκοτώθηκαν της Χεσμολάχ τα μέτραγα πριν από λίγο. Για να μπορέσουν να τα βρουν οι βόμβες, κάποιος έδινε πληροφορίες εκεί. Είναι διάτριτο, δηλαδή το σύστημα στη Χεσμολάχ σου λέει να μην την πατήσουμε κι εμείς έτσι. Ο Χέρτσοκ, πρόεδρος του Ισραήλ, δεν είχαμε καμία σχέση με τις εκρήξεις στις συσκευές ηλεκτρονικές στο Λίβανο. Γιατί θα το δείτε παρακάτω. Αυτό δήλωσε στο Sky News. Ο πρωθυπουργός του Λιβάνου καταδίκασε τις έντονες Ισραηλινές επιθέσεις. Αυτός είναι ένας πόλεμος εξόντωσης. Η συνέχιση της Ισραηλινής επιθετικότητας στο Λίβανο είναι ένας πόλεμος εξόντωσης με όλη τη σημασία της λέξης. Το σχέδιό τους είναι καταστροφικό που στοχεύει να καταστρέψει λιβανικές πόλεις, δήλωσε ο Νατζίπ Μικάτι, πρωθυπουργός του Λιβάνου. Στόχος του είναι να σταματήσει ένα νέο Ισραηλινό πόλεμο και να αποφύγει όσο το δυνατόν περισσότερο την διολίσθηση προς το άγνωστο, στο χάος. Είπε και κάλεσε τα Ηνωμένα Έθνη, τη Γενική Συνέλευση στο ΟΗΕ και τις χώρες με επιρροή να αποτρέψουν το Ισραήλ από αυτήν την επιθετική ενέργεια που προετοιμάζει εναντίον του Ισραήλ. 182 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 727 τραυματίστηκαν σήμερα, λέει, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, σε αεροπορικές επιχειρήσεις του Ισραήλ στα νότια του Λιβάνου. Ο ειδησιογραφικός ιστότοπος Βάλα, Ισραηλινός, επικαλούμενος ανώτερος ηγέτης του Ισραηλινού στρατού. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε χερσαία επίθεση στο Λίβανο. Ο Ισραηλινός στρατός, απαντώντας σε σχετικό ερώτημα για χερσαία επίθεση στο Λίβανο, είπε «Θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί». Ο εκπρόσωπος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Ο λαός του Νοτιού Λιβάνου πρέπει να εγκαταλείψει αμέσως τα σπίτια του. Όποιος έχει εξοπλισμό της Χεσμολάχ κοντά στο σπίτι του θα είναι στόχος. Μεγάλος αριθμός αμερικανικών και βρετανικών αεροσκαφών και μη επανδρομένων αεροσκαφών κινείται στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, προφανώς για να βοηθήσουν το Ισραήλ. Η Ρωσία αξιολογεί την πιθανότητα κλιμάκωσης της σύγκρουσης μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου σε πόλεμο πλήρους κλίμακας ως πολύ υψηλή, δήλωσε ο πρεσβευτής της Ρωσίας στο Τελ Αβίβ. Ιράκ, μετά από έκκληση του ανώτατου θρησκευτικού ηγέτη Σαγίντ Αλί Αλ-Σιστάνη, Σιήτης είναι, οι φάλαγγες των Χουσεϊνί, δηλαδή οι παραστατικές οργανώσεις, κηρύσσουν γενική κινητοποίηση για να βοηθήσουν τον αδελφό λιβανικό λαό.
Ισραηλινή πηγή. Η πρόταση της Χαμάς για τη συμφωνία ανταλλαγής είναι 5ετής κατάπαυση του πυρός με αντάλλαγμα την απελευθέρωση όλων των ομήρων και την απελευθέρωση εκατοντάδων Παλαιστινίων κρατουμένων. Ο Biden: ακόμα δεν έχουμε επιτρέψει στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει αμερικανικά όπλα για να επιτεθεί βαθιά μέσα στο ρωσικό έδαφος. Να συνεχίσουμε λίγο για το Ισραήλ. Έχουμε πιέσεις και δηλώσεις για να αποτραπεί ένας πόλεμος πλήρους κλίμακας μεταξύ του Ισραήλ και του Λιβάνου. Οι ΗΠΑ, ο Τζον Κίρμπι, δεν συμφέρει το Ισραήλ μια στρατιωτική κλιμάκωση. Στέλνουν ένα μήνυμα στο Ισραήλ. Ευρωπαϊκή Ένωση: είναι ανάγκη για κατεπίγουσα κατάπαυση του πυρός, είπε ο Μπορέλ. Κατάπαυση του πυρός άμεσα ζητεί και η Βρετανία. Ο επικεφαλής Βρετανικής διπλωματίας David Lammy κάλεσε για την άμεση εφαρμογή μιας κατάπαυσης του πυρός μεταξύ του Ισραήλ και της Hezbollah για να μην έχουμε ανησυχητική κλιμάκωση και έναν πόλεμο μεταξύ των δύο πλευρών. Είπαμε ότι μπήκε και το Ιράκ στο παιχνίδι μετά την δήλωση του Sistani. Είχαμε και χθες και σήμερα μη επανδρομένα αεροσκάφη που με στόχο το Ισραήλ. Μάλιστα λένε ότι ένα, λέει η Ιρακινή πλευρά, ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος ή περισσότερα χτύπησαν μια στρατιωτική βάση του Ισραήλ. Η Κίνα κάλεσε τους υπηκόους της που βρίσκονται στο Ισραήλ να φύγουν γιατί υπάρχει κίνδυνος. Αυτό πιθανόν υπάρχουν βομβαρδισμοί της Hezbollah που διαπερνούν τον θόλο και κάνουν ζημιές και σου λέει φύγετε, αλλά πιθανόν να είναι και ένα μέσο διπλωματικής πίεσης της Κίνας στο Ισραήλ. Το παρουσιάζει ως ανασφαλές για να το ασκήσει και πολιτική πίεση, διπλωματική πίεση. Ο πρώην επικεφαλής της ΣΥΑ, Λίον Πανέτα, λέει στο CBS: δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πρόκειται για μία μορφή τρομοκρατίας, αναφερόμενος στις εκρήξεις των ηλεκτρονικών συσκευών επικοινωνίας της Hezbollah, εξαιτίας των οποίων έχασαν τη ζωή τους 37 άντρες και τραυματίστηκαν πάνω από 3.000. Όταν ο τρόμος εισέρχεται στην αλυσίδα εφοδιασμού, κάνει τους ανθρώπους να αναρωτιούνται τι θα επακολουθήσει, είπε ο πρώην επικεφαλής της CIA, Λίον Πανέτα, προσθέτοντας ότι αν οι κυβερνήσεις δεν προσπαθούν να το αντιμετωπίσουν τώρα, θυμηθείτε τα λόγια μου, αυτό θα είναι το πεδίο της μάχης του μέλλοντος. Λέει, το Ισραήλ συνεχίζει να σφυροκοπά το Λίβανο ενώ συνεχίζει τον πόλεμο στη Γάζα. Οι πολίτες του Νοτιού Λιβάνου λένε ότι δέχονται γραπτά μηνύματα που λένε ότι αν είστε κοντά σε κτίριο όπου υπάρχει στρατιώτης της Hezbollah, μείνετε μακριά από το χώρο μέχρι να υπάρχει νεότερη ειδοποίηση. Αυτά είναι η προειδοποίηση. Εγώ σας λέω, σκεφτείτε τι είπε ο διοικητής της CIA, ότι είναι τρομοκρατία αυτή η πράξη. Πάμε να δούμε στις ΗΠΑ. Η Κάμαλα Χάρις καλεί τον Τραμπ να κάνουν δεύτερη τηλεμαχία. Το χρωστάμε στους πολίτες, πρέπει να κάνουμε ακόμα μία τηλεμαχία, παρότι ο αντίπαλός μου ψάχνει λόγο να την αποφύγει, είπε η Χάρις. Εκπρόσωπος της εκστρατείας του Ρεπουμπλικάνου υποψηφίου παρέμπεψε στα σχετικά σχόλια του Τραμπ που έκανε προχθές Σάββατο, ο οποίος είπε το πρόβλημα με το να διεξαχθεί μια ακόμα τηλεμαχία έγκυται στο ότι απλούστατα είναι πολύ αργά. Γιατί? Διότι η ψηφοφορία ήδη έχει αργήσει. Όντως στις ΗΠΑ, σε ορισμένες πολιτείες κάποιοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν από τώρα την ψήφο τους. Άρα λέει, αφού άρχισε η ψηφοφορία, εμείς τι να κάνουμε? Πάντως συνέλεξε 27 εκατομμύρια δολάρια στη Νέα Υόρκη, το υψηλότερο ποσό που έχει συγκεντρωθεί σε οποιαδήποτε εκδήλωση, αφού το έγινε υποψήφια, διαβεβαίωσε στέλεχος της εκστρατείας της. Μέσα στην εβδομάδα αναμένεται να παρουσιάσει σε ομιλία της στο Πίτσμπεργκ νέες προτάσεις για την οικονομία. Δημοσκόπηση εθνικής εμβέλειας στο NBC τη φέρνει 5 μονάδες μπροστά, 48-43 έναντι του Τραμπ, με περιθώριο σφάλματος 3%, ενώ δημοσκόπηση του CBS τη φέρνει με 4 μονάδες μπροστά, 52-48, με περιθώριο σφάλματος 2%.
Η Όπρα Winfrey είναι αυτή που είναι μια τηλεοπτική παρουσιάστρια, έκανε κάτι υπέρ της Χάρις και της επιτέθηκε ο Τραμπ και αυτινής. Σε αυτούς τους διάσημους που στηρίζουν τη Χάρις, στο Κογκρέσο είχαμε συμφωνία για να σταματήσει η χρεοκοπία του Ομοσπονδιακού κράτους. Θα πάγωνε το Ομοσπονδιακό κράτος και πόσες υπηρεσίες. Λέει την Κυριακή, χθες Κυριακή, συμφώνησαν να παραταθεί μέχρι τέλος του έτους η χρήση του προϋπολογισμού. Η Μέτε Φρεντέριξεν, πρωθυπουργός της Δανίας, τάσεται υπέρ της χρήσης δυτικών όπλων από την Ουκρανία για πλήγματα σε βάθος στη Ρωσία. Κάλεσε σήμερα Δευτέρα τους συμμάχους της Ουκρανίας να ανάψουν πράσινο φως στη χρήση των δωρεών όπλων για πλήγματα μεγάλης εμβέλειας κατά της Ρωσίας. Η πρότασή μου είναι ας τερματίσουμε τη συζήτηση για τις κόκκινες γραμμές και πρέπει να συνεχίσουμε λίγο. Και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Ρωσία. Μία από τις σημαντικότερες ή μάλλον πιο ενδιαφέρουσες προσεγγίσεις στο θέμα της χορήγησης άδειας στην Ουκρανία για πλήγματα σε βάθος στο έδαφος της Ουκρανίας με πυράβλους μεγαλοβελληνικούς. Την έκανε ο Γερμανός στρατηγός εν αποστρατεία Χάραλντ Κουγιάτ. Οι διαπραγματεύσεις είναι απαραίτητες για την επίτευξη διαρκούς ειρήνης, διότι η πλήρης ήττα της Ουκρανίας θα έχει εκτεταμένες πολιτικές και οικονομικές συνέπειες για την Ευρώπη και τη ΣΥΠΑ. Ο απόστατος στρατηγός του ΝΑΤΟ συμβουλεύει στεναρά να μην δοθούν στην Ουκρανία άδειες για πυράβλους μεγαλοβελληνικούς και λέει επιλέξει τα εξής. Οι ουκρανικές επιθέσεις με τέτοιους πυράβλους θα φέρουν τεράστιο κίνδυνο, γιατί στόχος θα είναι επίσης η ρωσική υποδομή, η οποία είναι η λειτουργία της πυρηνικής στρατηγικής ισορροπίας μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ, που είναι οι δύο πυρηνικές υπερδυνάμεις. Ίσως ακόμη και μια τέτοια επίθεση να ήταν ένας δρόμος χωρίς επιστροφή. Τι λέει δηλαδή? Ότι σε αυτή τη ζώνη που θα τις επιτρέψουν να χτυπήσουν, οι τακτικές και πυρηνικές υποδομές δεν είναι διακριτές. Μπορεί δηλαδή εκεί που θα χτυπήσει μια τακτική υποδομή με τακτικά όπλα να είναι ταυτόχρονα και υποδομή πυρηνικών όπλων. Αυτό θα πλήξει την πυρηνική ισορροπία μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας. Και αυτό θα προκαλέσει την αντίδραση που θα πάμε σε δρόμο χωρίς επιστροφή. Κρατήστε τι είπε ο Γερμανός. Εντάξει, συμπαθούμε δεν συμπαθούμε τους Γερμανούς. Κρατήστε το. Και αυτά έχεις κάτι αγράμματους περί τα γεωπολιτικά να βγαίνει και να λένε ανοησίες. Για να κάποια στιγμή να πάψουμε να υπάρχουμε στην περιοχή. Αν τους ακούσουμε. Εντάξει. Το σχέδιο νίκης του Ζελένσκι περιέχει πρώτον, αυτά το έρευνονται από Αμερική που πήγε εκεί, εγγυήσεις ασφαλείας για την Ουκρανία από δυτικές χώρες, οι οποίες να είναι παρόμοιες με το αμοιβαίο αμυντικό σύμφωνο κατά την ένταξη στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή άρθρο 5 δηλαδή αυτό, εγγυήσεις ασφάλειας. Δεύτερον, διεθνής οικονομική βοήθεια για την οικονομική ανάκαμψη της χώρας. Τρίτον, παροχή σύγχρονων όπλων από τη Δύση. Τέταρτον, συνέχιση της επιχείρησης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του Κούρσκ. Και πέμπτον, εγγυήσεις ασφάλειας από τον Biden που δεν θα υπόκεινται σε αλλαγή από τον Τραμπ αν αυτός κερδίσει τις εκλογές. Δηλαδή να πάρει τέτοια απόφαση που θα δεσμεύει τον επόμενο πρόεδρο. Ο Πολιάνσκι είναι, ο Δημήτρη Πολιάνσκι είναι αναπληρωτής του μονίμου εκπροσώπου της Ρωσικής Ομοσπονδίας στον ΟΗΕ και λέει, απαντώντας σε ερωτήσεις, αν η Μόσχα ξέρει ποιο είναι το σχέδιο της νίκης ή το ειρηνευτικό. Εμείς δεν ξέρουμε, δεν έχουμε δει τίποτα. Είναι δύσκολο για εμάς να καταλάβουμε τι έχει στο μυαλό
τι υπάρχει στο μυαλό ενός ανεγκέφαλου ανθρώπου, εννοώντας το Ζελένσκι. Δεν ξέρουμε τι σχεδιάζει ο Ζελένσκι. Υπάρχει πολύς θόρυβος για την παραμονή του στον ΟΗΕ, τι θα κάνει δηλαδή στον ΟΗΕ, καθώς και για το τι θα προτείνει ή δεν θα προτείνει. Όμως η επίθεση του Ουκρανικού στρατού στο Κούρσκ είναι η καλύτερη απάντηση για εκείνους που ήλπιζαν ότι το Κίεβο θέλει πράγματι την ειρήνη. Ο Ζελένσκι επικρίνει και τον Τραμπ και τον J.D. Vance, τον υποψήφιο αντιπρόεδρό του, και λένε ο Τραμπ δεν ξέρει πραγματικά πώς να σταματήσει τον πόλεμο, ακόμα και αν νομίζει ότι ξέρει. Και είπε και ότι είναι ριζοσπαστικές οι θέσεις του J.D. Vance για τον πόλεμο. Η Δούμα, η Ρωσική Βουλή, λέει ότι το λεγόμενο ειρηνευτικό σχέδιο του Ζελένσκι είναι άλλο ένα κόλπο του Προέδρου της Ουκρανίας. Έχουμε δημοσιεύματα για το τι θα παρουσιάσει. Την Πέμπτη νομίζω θα συναντηθεί με τον Biden και με τη Χάρις. Με τον Τραμπ δεν έχει ανακοινωθεί πότε θα συναντηθεί. Πάντως ζητάει στην ουσία αυτά, περισσότερη στήριξη, και οι Ρώσοι μετά τη δήλωση ότι είναι έτοιμοι να κάνουν πυρηνική δοκιμή στο πεδίο δοκιμών Νοβάγια Ζέμλια, το βγάλαν και στον τύπο, έρχεται τώρα ο Ριαπκόφ, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, και λέει δεν θα πραγματοποιήσει πυρηνική δοκιμή η Ρωσία για όσο διάστημα οι Ηνωμένες Πολιτείες απέχουν από αυτές. Και λέει εμείς είμαστε έτοιμοι γιατί είδαμε να κάνουν αντίστοιχες προετοιμασίες και οι Αμερικανοί. Αν δεν κάνουν αυτοί, δεν θα κάνουμε εμείς. Μια σημαντική πληροφορία. Το υπερόπλο που διαφημίζουν οι Ρώσοι είναι ο RS-28 Σαρμάτ ή Σατάν 2, το λένε οι Δυτικοί. Το λέμε εμείς οι Δυτικοί. Λέει ότι στις 21 Σεπτεμβρίου ο δορυφόρος Μάξαρ πήρε φωτογραφίες από ένα πεδίο στο κοσμοδρόμιο του Πλεσέτσκ στη Βόρεια Ρωσία, και εκεί υπάρχει μια τρύπα που δείχνει ότι μάλλον επιχείρησαν να κάνουν εκτόξευση πυράβλου Σαρμάτ και έγινε αποτυχία. Τώρα τι ακριβώς έγινε δεν ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, αλλά παρουσιάζει δύο φωτογραφίες, ένα μήνα πριν και ένα μήνα μετά, και βλέπετε εκεί υπάρχει μια μεγάλη τρύπα, πιθανόν από πύραυλο Σαρμάτ. Έχουμε επιθέσεις της Ρωσίας στη Ζαπορίζια. Σύμφωνα με τον κυβερνήτη της περιφέρειας, η Ρωσία διαξήγαγε χθες Κυριακή συνολικά 363 αεροπορικές επιδρομές και πλήγματα πυροβολικού εναντίον 12 επαρχιών της περιφέρειας Ζαπορίζια. Είχαμε 16 αμάχους τραυματίες, ανάμεσά τους ένα 15χρονο παιδί, πολλά κτίρια καταστράφηκαν. Πάντως είδα ότι σε ορισμένες περιοχές έχει κάνει προέλαση. Για παράδειγμα στο Ουγλεντάρ, που είναι μια σημαντική πόλη, την πολιορκεί εδώ και πάνω από 8 μήνες, 10 μήνες ο ρωσικός στρατός, είδα ότι πάνε να κάνουν περικύκλωση της πόλης. Δεν χτυπάνε στην πόλη, αλλά έχουν κάνει προέλαση και πάνε να κλείσουν την πόλη. Το ίδιο στρατήγημα ακολουθούν και στο Ποκρόβσκ, και εκεί είδα. Αυτά γενικώς για τα μέτωπα. Ο Πούτιν κάλεσε τις χώρες των BRICS να διεκδικήσουν ενεργότερο ρόλο στην παγκόσμια ενεργειακή σκακέρα, και πιθανόν τώρα γίνεται ετήσιο διεθνές φόρουμ εβδομάδα ενέργειας στη Ρωσία, πιθανόν να έρθει και ο Σαουδάραβας, και λέει ότι να δούμε μεταξύ μας να οργανώσουμε έτσι τη διεθνή αγορά ενέργειας, ούτως ώστε να έχουμε εμείς το πάνω χέρι, γιατί όντως οι χώρες των BRICS έχουν και φυσικό αέριο και πετρέλαιο περισσότερο από τη Δύση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Παραλείψαμε κάποια πράγματα, αλλά ήδη έχουμε ξεφύγει σε χρόνο. Εύχομαι καλή εβδομάδα σε όλους, να είστε όλες και όλοι καλά. Απλά να ενημερώσω. Την Τετάρτη, 8 η ώρα, στην οδό Ψαρομιλίνκου 29, η Εύξενος Λέσχη Αθηνών θα τιμήσει τον Ματθαίο Τσαχουρίδη, διδάκτορα μουσικολογίας σε ένα πανεπιστήμιο του Λονδίνου,
και πολύ δυνατός οργανοπαίκτης της Ποντιακής Λύρας, θα τον τιμήσει για την συμβολή του στην ανάδειξη και της Ποντιακής μουσικής και της Ποντιακής Λύρας, όχι μόνο σε εθνικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Έχει κάνει απίστευτα πράγματα. Όσοι θέλετε, είναι ελεύθερη μια πρόσκληση είναι αυτό που κάνω, η παρουσία σας, η συμμετοχή σας είναι ελεύθερη. Θα δούμε ένα μικρό αφιέρωμα τηλεοπτικό εκεί για τον Μαθαίο Τσαχουρίδη, θα τον ακούσαμε κιόλας και ίσως έχουμε και κάποιες εκπλήξεις. Ελάτε. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.